Πώς κάνεις μια γυναίκα να νιώσει επιθυμία για σένα, ακόμα και όταν δεν φαίνεται καθόλου ενδιαφερόμενη? Για σας, σήμερα εξερευνούμε κάτι που οι περισσότεροι άντρες δεν μαθαίνουν ποτέ πραγματικά. Ξέρετε εκείνη τη στιγμή που μιλά σε μια γυναίκα που φαίνεται καταπληκτική, αλλά το ενδιαφέρον της απλά δεν υπάρχει? Προσπαθείς να είσαι ευγενικός. Προσπαθείς να δώσεις προσοχή. Κι όμως, όσο περισσότερη προσπάθεια δείχνεις, τόσο μεγαλύτερη απόσταση νιώθεις να μεγαλώνεις. Αυτό που οι περισσότεροι άντρες δεν συνειδητοποιούν είναι το εξής. Πιθανότατα δεν κάνεις λάθος πράγματα. Απλώς κάνεις τα σωστά πράγματα με λάθος σειρά. Η έλξη δεν αναπτύσσεται με τον τρόπο που λειτουργεί η λογική. Σήμερα, θα μοιραστώ 7 ψυχολογικά ερεθίσματα που στην πραγματικότητα δημιουργούν την επιθυμία. Και θα σε προειδοποιήσω τώρα, το τελευταίο είναι απίστευτα ισχυρό. Μπορεί να αλλάξει τα πάντα γρήγορα και σχεδόν κανείς δεν το χρησιμοποιεί σωστά. Πριν προχωρήσουμε παρακάτω, πρέπει να το ακούσεις καθαρά. Αυτό δεν ήταν ποτέ δικό σου λάθος. Κανείς δεν στο δίδαξε αυτό μεγαλώνοντας. Το σχολείο δεν το εξήγησε. Η κοινωνία δεν το εξήγησε. Η γυναικεία έλξη δεν είναι λογική. Είναι συναισθηματική. Ενώ προσπαθούσες να αποδείξεις ότι θα ήσουν καλή σύντροφος με λόγια και συλλογισμό, το βαθύτερο μυαλό της έψαχνε για εντελώς διαφορετικά σήματα χωρίς να το καταλάβεις. Έρευνες στην εξελικτική ψυχολογία δείχνουν ότι η έλξη συχνά προέρχεται από νοητικές συντομεύσεις. Αυτά είναι βαθιά μοτίβα στα οποία ο εγκέφαλος ανταποκρίνεται αυτόματα. Μόλις τα καταλάβεις, σταματάς να κυνηγάς. Σταματάς να πιέζεις. Γίνεσαι φυσικά το είδος του άντρα που οι γυναίκες θέλουν να κερδίσουν. Ας ξεκινήσουμε με την πρώτη αφορμή, την αρενοπή παρουσία. Δεν πρόκειται για μίση εμφάνιση. Πρόκειται για ενέργεια. Όταν μπαίνετε σε ένα δωμάτιο, καταλαμβάνετε χώρο, συρρυκνώνεστε ήσυχα. Οι γυναίκες το αντιλαμβάνονται αυτό σε δευτερόλεπτα. Ένας άντρας που κινείται ήρεμα, που δεν βιάζεται, που δεν ψάχνει πρόσωπα για έγκριση, στέλνει ένα ισχυρό μήνυμα χωρίς να μιλάει. Μεταδίδει αξία μόνο μέσω της παρουσίας. Αυτό το είδος γειωμένης ενέργειας είναι σπάνιο. Και η σπανιότητα δημιουργεί έλξη πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο, τι θα μπορούσαν ποτέ οι λέξεις. Φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε ένα μπάρ σε μια κοινωνική εκδήλωση. Αντί να σαρώνετε το δωμάτιο νευρικά, χαλαρώνετε. Οι ώμοι σας μένουν πίσω. Η αναπνοή σας επιβραδύνεται. Παρατηρείτε χωρίς άγχος. Αυτή η απλή αλλαγή αλλάζει τον τρόπο που σας αντιλαμβάνονται οι γυναίκες. Το υποσυνείδητο της ραντάρ ενεργοποιείται. Νιώθει κάτι διαφορετικό. Όχι επειδή προσπάθησες περισσότερο, αλλά επειδή επικεντρώθηκες περισσότερο στον εαυτό σου. Το δεύτερο έναυσμα είναι η συναισθηματική πρόκληση. Οι περισσότεροι άντρες συμφωνούν με όλα όσα λέει μια γυναίκα. Φοβούνται την προσοχή. Αλλά δεν είναι η σύγκρουση. Είναι το καύσιμο της έλξης. Όταν διαφωνείς ελαφρά ή πειράζεις παιχνιδιάρικα, δημιουργείς πολικότητα. Η πολικότητα δημιουργεί μαγνητισμό. Για παράδειγμα, λέει ότι λατρεύει να ξυπνάει νωρίς. Αντί να συμφωνήσεις, χαμογελάς και λες «αλήθεια». Μοιάζεις με ειδικό στο κουμπί αναβολής. Είναι παιχνιδιάρικο, όχι αγενές. Αυτή η ελαφριά πρόκληση δείχνει αυτοπεποίθηση. Δεν φοβάσαι να εκφραστείς. Δεν προσπαθείς να εντυπωσιάσεις. Είσαι ελκυστική. Αυτό δημιουργεί σπίθα. Η έλξη χρειάζεται αντίθεση, όχι συνεχή συμφωνία. Αν αυτό βγάζει νόημα μέχρι στιγμής, πάτα το κουμπί, μου αρέσει. Βοηθά περισσότερους άντρες να μάθουν αυτά που δεν τους δίδαξαν ποτέ. Το τρίτο έναυσμα είναι η επιλεκτική προσοχή. Εδώ είναι που πολλοί άντρες χάνουν τον έλεγχο. Δίνουν πάρα πολύ προσοχή πολύ σύντομα. Άμεσες απαντήσεις, ακυρωμένα σχέδια, συνεχής διαθεσιμότητα. Ο γυναικείος εγκέφαλος το ερμηνεύει αυτό ως χαμηλή αξία. Ένας άντρας με επιλογές δεν είναι πάντα διαθέσιμος. Πρέπει να είσαι ενδιαφέρουσα, αλλά και να ενδιαφέρεσαι για πράγματα πέρα από αυτήν. Ο σκοπός είναι ελκυστικός. Όταν έχεις χόμπι, στόχους, φιλίες και κατεύθυνση, ο χρόνος σου γίνεται πολύτιμος. Σταματάς να περιπλανιέσαι στον κόσμο της. Αυτό την κάνει περίεργη. Νιώθει έλξη για έναν άντρα που έχει μια πλήρη ζωή, όχι για κάποιον που αφήνει τα πάντα για την προσοχή της. Η έλλειψη δημιουργεί ενδιαφέρον, όχι παιχνίδια, απλώς ισορροπία. Το τέταρτο έναυσμα είναι η σκόπιμη ακρόαση. Όχι μόνο το να ακούς λέξεις, αλλά και το να θυμάσαι το νόημα. Όταν θυμάσαι λεπτομέρειες που ανέφερε αδιάφορα και τις αναφέρεις αργότερα, ξεχωρίζεις αμέσως. Η συναισθηματική σύνδεση αναπτύσσεται όταν σε βλέπουν.
Για παράδειγμα, αναφέρει την αγάπη της για τις ορχιδέες. Μέρες αργότερα, στέλνεις μια φωτογραφία μιας που είδες και λες, σου θύμισε αυτήν. Αυτό το επίπεδο προσοχής είναι ισχυρό. Δείχνει παρουσία. Δείχνει φροντίδα. Και η φροντίδα, όταν συνδυάζεται με δύναμη, είναι βαθιά ελκυστική. Αυτό δημιουργεί συναισθηματικό δεσμό πιο γρήγορα από μικρόν με τόνο, τι θα μπορούσαν ποτέ να κάνουν τα κομπλιμέντα. Το πέμπτο έναυσμα είναι η βαθμονομημένη ευαλωτότητα. Πολλοί άντρες πιστεύουν ότι πρέπει να φαίνονται άθραυστοι, αλλά οι γυναίκες δεν συνδέονται με την τελειότητα. Συνδέονται με ειλικρίνεια που παρέχεται με αυτοπεποίθηση. Όταν μοιράζεσαι κάτι πραγματικό, μια παρελθούσα πρόκληση ή φόβο χωρίς να παίζεις το θύμα, γίνεσαι προσιτός, ανθρώπινος, γειωμένος. Η ευαλωτότητα με τη σταθερότητα χτίζει εμπιστοσύνη και η εμπιστοσύνη ανοίγει την πόρτα στην επιθυμία. Η δύναμη δεν κρύβει ελαττώματα. Είναι η άνεση, με το έκτο έναυσμα να είναι η σταδιακή σωματική επαφή. Η επιστήμη δείχνει ότι το ελαφρύ, σεβαστό άγγιγμα απελευθερώνει οξυτοκίνη, την ορμόνη του δεσμού. Ένα σύντομο άγγιγμα στο χέρι κατά τη διάρκεια του γέλιου. Ένα απαλό άγγιγμα στον ώμο ενώ περπατάτε. Τίποτα δεν είναι βίαιο, τίποτα δεν είναι βιαστικό. Αυτές οι στιγμές δημιουργούν θετική σωματική συσχέτιση. Ο εγκέφαλος της αρχίζει να συνδέει την παρουσία σας με άνεση και ζεστασιά. Αυτό το είδος διήτα έλξη είναι ακριβώς αυτό που διδάσκω στον πλήρη οδηγό μου μυστικά της έλξης. Πηγαίνει πέρα από τη θεωρία στην εφαρμογή της στην πραγματική ζωή. Και τώρα η τελική σκανδάλη, η πιο ισχυρή, η ελεγχόμενη απρόβλεπτη ικανότητα. Ο εγκέφαλος αγαπά την ντοπαμίνη. Η ντοπαμίνη προέρχεται από την ανταποδοτική αβεβαιότητα. Όταν είσαι ελαφρώς απρόβλεπτος, γίνεσαι συναρπαστικός. Αυτό δεν σημαίνει ότι είσαι ασυνεπής ή ασταθής. Σημαίνει ισορροπία. Μερικές φορές ζεστός, μερικές φορές προκλητικός. Μερικές φορές ξεκινάς, μερικές φορές περιμένεις. Διατηρείς το μυστήριο. Και το μυστήριο την κάνει να σε σκέφτεται ακόμα και όταν δεν είσαι εκεί. Τώρα έχεις πραγματικά εργαλεία, όχι κόλπα. Χρησιμοποίησε τα με σεβασμό. Χρησιμοποίησε τα σκόπιμα. Δεν χρειάζεσαι τελειότητα. Χρειάζεσαι στρατηγική.